Χωρίς επίσημες πληροφορίες, σοβαρό τροχαίο αυτή τη στιγμή στο ύψος της Εθνικής Οδού. Δύο νταλίκες έχουν αναποδογυρίσει. Αυτή τη στιγμή επεμβαίνουν 5 πυροσβεστικά οχήματα, ένα στενοφόρο ΕΚΑΒ και άμεση δράση. Η κυκλοφορία έχει κλείσει όλη. Επαναλαμβάνω, είναι στο ύψος της Εθνικής Οδού μετά την έξοδο για την Κινέτα. Έχει κι άλλο κύριε. Εκεί. Τι είναι αυτό? Τι είναι? Μας τώρα για τα χείλη. Και τι άλλο γίνει εκεί πέρα? Δεν υπάρχουν ακόμα επίσημες πληροφορίες ούτε κάποια ενημέρωση για το τι οχήματα. Σίγουρα είναι ένα φορτηγό, μία νταλίκα. Το δεύτερο όχημα δεν μπορούμε να αναγνωρίσουμε ακόμα τι είδους είναι. Έφυγε εκεί και θα ήρθε η νταλίκα κάτω. Αυτό πέρασε πριν την κολόνα. Τα βλέπεις, που είναι το σημάδι. Πριν την κολόνα, τα βλέπεις τα λάστιχα. Πριν την κολόνα πέρασε ο τρακτόρ. Το έχω πει τα διάρκεια του σχολείου. Άμα τα δεις εδώ, έρχεται μια γραμμή και το κόψε η κολόνα στη μέση και ο τρακτόρος από εδώ. Από εκεί και ο νταλίκα από εδώ. Έχω δει τα διάρκεια του σχολείου. Αλλά εκείνο δεν ξεκοτσάρισε. Αυτό το χτύπησε στην κολόνα. Μετά ακούστηκε το πάμε. Ναι, λέει ένας πελάτης στον καράβι κάτω, λέει 2 εκρήξεις. Γίνανε, λέει. Κουρές χιλιόμετρων, όπως βλέπετε, έχουν δημιουργηθεί αυτή τη στιγμή. Προβλέπετε πολύ δύσκολο το έργο της πυροσβεστικής υπηρεσίας να προσπαθήσει να βγάλει από τον δρόμο την νταλίκα ώστε να ξαναέρθει σε κανονική κυκλοφορία η εθνική. Επαναλαμβάνω, επιχειρούν 6 πυροσβεστικά οχήματα, ένα στενοφόρο ΕΚΑΒ και αστυνομικές δυνάμεις. Πρέπει. Αλλά αυτό εδώ μέσα τι είναι? Επαναλαμβάνω, είναι στο ύψος, το σοβαρό τροχαίο ατύχημα στο ύψος της Εθνικής Οδού Αθηνών Κορίνθου, λίγο μετά τα διόδια της Πάχης. Γέφυρα πάει.
Ένα με εδώ δεν ξέρω. Ένα με το τράπεζα. Απέναντι, δηλαδή. Αυτό το τι είναι εκεί. Όχι, δεν είναι εκεί. Αυτό πρέπει να είναι ο τράκτορας και φώνησε και το κοκκούμπιο. Έτσι φαίνεται. Συγκεκριμένα είναι στο Λοφοστίκα, είναι κλειστές και οι δύο λωρίδες κυκλοφορίας και προς Μέγαρα και προς Κινέτα. Είναι κλάφρο, για τελεία, κλάφρο. Να υπενθυμίσουμε πως το σοβαρό τροχαίο αυτή τη στιγμή είναι στο ύψος του Λοφοστίκα, στην νέα Εθνική Αθηνών Κορίνθου. Είναι κλειστά και τα δύο ρεύματα, δεν υπάρχουν επίσημες πληροφορίες για τραυματίες ή θύματα. Νεότερα σε λίγο που ο δρόμος θα έχει ήδη ανοίξει. Υπάρχει το ενδεχόμενο να μην είναι δύο οχήματα και να είναι μία νταλίκα. Επαναλαμβάνω όμως, δεν υπάρχουν επίσημες πληροφορίες. Είναι ότι μπορούν να δουν αυτή τη στιγμή και εμάς τα μάτια μας. Αν είναι μέσα εκεί είναι καμένο. Είναι καμένο. Συμβεί αυτό μπροστά μου, αλλά δεν έγινε αυτό. Είναι μικρό αυτό. Αλλά, κερατά, θα έχει αφήσει στη μέση. Αυτό το κάτω, κύριε. Κόμπα. Όλες τις πυρκαγιάς στο όχημα έχουν σβήσει. Θα επιστρέψουμε με νεότερα σε λίγο με επίσημες πληροφορίες.
Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι του Μέγαρα TV, πριν 40 περίπου λεπτά σημειώθηκε ανατροπή Νταλίκας με ανάφλεξη και πυρκαγιά στο ύψος της Νέας Εθνικής Οδού Αθηνό-Κορίνθου στα Μέγαρα, στο λόφο του Στίκα, για όσους γνωρίζουν. Σύμφωνα με μαρτυρίες κατοίκων, δίπλα ακριβώς από την Εθνική, ακούστηκαν δύο αλλεπάλληλες απανωτές δυνατές εκρήξεις. Δεν γνωρίζουμε αν έσκασαν τα ελαστικά του ή κάτι άλλο συνέβη. Αυτό που βλέπουμε με τα μάτια μας είναι ότι το κουβούκλιο του τράκτορα της Νταλίκας πέρασε ή εκτοξεύθηκε, έπεσε όπως θέλετε πείτε το, στο ρεύμα προς Κόρινθο, στο απέναντι δηλαδή ρεύμα, και μάλλον ο κινητήρας και όλο το σασί του τράκτορα ανεφλέγει αμέσως με μαύρους πυκνούς καπνούς στον ουρανό των Μεγάρων. Φαινόντουσαν από αρκετά μακριά. Αμέσως ισχυρή δύναμη της πυροσβεστικής μαζί με ασθενοφόρα προσήλθαν, κατέφτασαν στο σημείο, κατάσβεσαν τη φωτιά. Αυτή τη στιγμή βλέπετε ότι η Νταλίκα, το σειρώμενο της Νταλίκας, έχει αποκλείσει το ρεύμα προς Αθήνα. Πριν 2 λεπτά δόθηκε το ρεύμα προς Κόρινθο στην κυκλοφορία, οπότε αρχίζει σιγά σιγά και ομαλοποιείται η κατάσταση για το ρεύμα προς Κόρινθο. Το ρεύμα όμως προς Αθήνα είναι κλειστό, παραμένει κλειστό, και πριν 2-3 λεπτά έφτασε και γερανοφόρο όχημα για να συνδράμει την πυροσβεστική, ούτως ώστε να κάνει την Νταλίκα στην άκρη, να βάλει την Νταλίκα στο περιθώριο της οδού. Αυτή τη στιγμή επιχειρεί το πλήρωμα του γερανοφόρου οχήματος. Επαναλαμβάνω, σύμφωνα με όσα βλέπουμε, αλλά δεν μας το έχει επιβεβαιώσει κάποιος, επαναλαμβάνω, οι κάτοικοι μιλάνε για 2 εκρήξεις, οπότε πιθανόν να έχουμε ή σκάσιμο στα ελαστικά της Νταλίκας και ανατροπή, ή κάτι άλλο που δεν μπορεί τώρα να σκεφτούμε, δεν είμαστε και γνώστες. Το σίγουρο είναι ότι το κουβούκλιο του τράκτορα της Νταλίκας είναι στο αντίθετο ρεύμα και κατά πάσα πιθανότητα ανεφλέγει με μεγάλη ένταση το σασί και ο κινητήρας της Νταλίκας. Το εμπόρευμα της Νταλίκας που ήταν στο σειρώμενο κοίταται κατά μήκος του ρεύματος Εθνικής Οδού Αθηνό-Κορίνθου στο ρεύμα προς Αθήνα, και αυτή τη στιγμή γερανοφόρο όχημα επιχειρεί την ανάσυρσή του ή τέλος πάντων τον παραμερισμό του στην άκρη του δρόμου, ούτως ώστε να αποκατασταθεί και να δοθεί στην κυκλοφορία και το ρεύμα προς Αθήνα. Ισχυρές πυροσβεστικές δυνάμεις από την πρώτη στιγμή και αστυνομία βεβαίως και ασθενοφόρο. Το ερώτημα για τον οδηγό ή το πλήρωμα της Νταλίκας δεν μπορεί να απαντηθεί. Αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να δώσει κανένας συγκεκριμένες πληροφορίες. Ρωτήσαμε τους πυροσβέστες, δεν θέλησαν να απαντήσουν. Είδομεν τη μέλη γενέστε, και ελπίζοντας βεβαίως ο οδηγός ή το πλήρωμα και συνοδηγός της Νταλίκας να είναι καλά στην υγεία τους. Αδιευκρίνιστες μέχρι τώρα οι αιτίες. Επαναλαμβάνω για τρίτη και τελευταία φορά, κάτοικοι μαρτυρώνουν ότι άκουσαν 2 εκρήξεις. Αυτό όμως εμείς δεν μπορούμε να πούμε τι προκάλεσε. Δεν γνωρίζουμε με τι ταχύτητα κινείται ο οδηγός της Νταλίκας και το όχημα. Δεν μπορούμε να γνωρίζουμε καμία άλλη λεπτομέρεια. Το μόνο που έχουμε είναι η ανατροπή του, το κουβούκλιο του τράκτορα στο απέναντι ρεύμα προς Κόρινθο και το σασί με τον κινητήρα ξεκολλημένο βεβαίως από το υπόλοιπο σώμα να αναφλέγεται, αναδύοντας μαύρους πυκνούς καπνούς. Λοιπόν, το ρεύμα προς Κόρινθο έχει δοθεί στην κυκλοφορία. Σιγά σιγά οι οδηγοί που κατευθύνουν προς Κόρινθο, ικανοποιώντας βεβαίως και την περιέργειά τους, κινούνται προς Κόρινθο. Οι ουρές προφανώς θα είναι αρκετών χιλιόμετρων και από Αθήνα προς Κόρινθο και από Κόρινθο προς Αθήνα. Κάτι άλλο δεν μπορούμε να σας πούμε με ασφάλεια και ούτε θέλουμε να ρισκάρουμε οποιαδήποτε άλλη πρόβλεψη ή εικασία. Το μόνο σίγουρο είναι ότι θα υπάρξει μια μικρή καθυστέρηση για να δοθεί το ρεύμα προς Αθήνα στην κυκλοφορία. Δεν γνωρίζουμε, επαναλαμβάνω, αν υπάρχουν ανθρώπινα θύματα.
δεν έχουμε κάποια επίσημη και επιβεβαιωμένη πληροφορία για το πώς συνέβη αυτό το ατύχημα. Επίσης δεν μπορούμε να δούμε και από εδώ που είμαστε το φορτίο της Νταλίκας. Βεβαίως από ό,τι φαίνεται μάλλον εμπορευματικό είναι και ίσως μη επικίνδυνο, καθώς δεν, ούτε από τη θερμότητα ούτε από τις φλόγες επηρεάστηκε. Ευτυχώς ήταν γύρω στα 7-8 έως 10 μέτρα μακριά από το ανεφλεγόμενο σασί με τη μηχανή. Ευτυχώς δεν ανεφλέγει, δεν πήρε φωτιά το εμπόρευμα, ούτως ώστε να έχουμε δυσκολότερο το έργο της πυροσβεστικής. Λοιπόν, ελπίζοντας ο οδηγός ή το πλήρωμα, δεν ξέρουμε αν έχει και συνοδηγό, της Νταλίκας να είναι καλά στην υγεία τους, σας αφήνουμε κάπου εδώ. Φαντάζομαι εντός μισής ώρας θα δοθεί και το ρεύμα προς Αθήνα στην κυκλοφορία. Το σημαντικό είναι και να το πούμε, καθώς το διαπιστώσαμε με τα μάτια μας, ότι στο ρεύμα προς Αθήνα ήταν άδεια η ΛΕΑ, η λωρίδα έκτακτης ασφάλειας, και έτσι μπόρεσαν και κατέφτασαν τόσο το ΕΚΑΒ όσο και οι αστυνομικές δυνάμεις όσο και οι πυροσβεστικές. Βλέπουμε και μία υδροφόρα, ίσως λέω είναι του Δήμου. Άρα να επαναλάβουμε και να μας γίνει συνείδηση ότι η ΛΕΑ σε κάθε περίπτωση δεν πρέπει να καταλαμβάνεται από γιοταχή οχήματα ή οποιοδήποτε άλλο όχημα, γιατί στιγμές σαν αυτές είναι που μας επιβεβαιώνουν και μας επισημαίνουν με κάθε και μάλιστα με βροντερό τρόπο την αναγκαιότητα, την ανάγκη τη ΛΕΑ να την αφήνουμε για αυτούς ομιγέννητο που θα τη χρειαστούν, όπως πυροσβεστικά οχήματα, ασθενοφόρα και άλλες σωστικές δυνάμεις. Λοιπόν, κάτι άλλο δεν έχουμε να πούμε. Κλείνοντας λοιπόν, ανατροπή Νταλίκας στο λόφο του Στίκα, στη Νέα Εθνική Οδό Αθηνών Κορίνθου στο ύψος των Μεγάρων, λίγο μετά τον κόμβο Μεγάρων προς Κόρινθο και γύρω στο χιλιόμετρο πριν την έξοδο για Πάχη στο ρεύμα προς Αθήνα. Αυτά ελπίζοντας ο οδηγός και το πλήρωμα της Νταλίκας να είναι καλά στην υγεία τους. Πυροσβεστικές δυνάμεις επιχειρούν και το γερανοφόρο, η Νταλίκα, το γερανοφόρο όχημα, προσπαθεί και ενεργεί τώρα να παραμερίσει τη σωρό που κοίταται της Νταλίκας κατά μήκος της Νέας Εθνικής Οδού στο ρεύμα προς Αθήνα. Καλό σας βράδυ.